Ο κύριος Πάρης Κουκουλόπουλος, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. Καλησπέρα σας. Και καλό μήνα βεβαίως σε όλους. Ο κύριος Χάρης Μαμουλάκης, τομεάρχης Οικονομικών και Ανάπτυξης. Του ΣΥΡΙΖΑ, καλησπέρα και καλό μήνα και σε εσάς. Και πάμε ευθύς αμέσως. Ακούσατε, παρακολουθήσατε το μεγάλο θέμα. Ανοίγουμε σήμερα που δεν είναι άλλο από την ακρίβεια. Πώς θα αντιμετωπιστεί, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι είναι και ένα από τα βασικά, αν τα θέλετε, θέματα που απασχολούν το κυβερνητικό επιτελείο. Τι να περιμένουμε για το πολύ μεγάλο θέμα που απασχολεί όλα τα νοικοκυριά. Πάμε να μας μιλήσει ο κύριος Γιάννης Μυρλής. Κυρία Σκιτζή, ο κ. Πεταλάς έκανε μια αναλυτική προσέγγιση της κατάστασης που βρισκόμαστε σήμερα. Μίλησε για το διεθνή παράγοντα και πώς επηρεάζει τις τιμές που φτάνουν στο ελληνικό ράφι. Μίλησε για τη συνεργασία που έχει η κυβέρνηση με την Ένωση των Σούπερ Μάρκετ, ώστε μαζί χέρι-χέρι να προσπαθούμε να κρατάμε τις τιμές όσο πιο χαμηλά γίνεται. Αλλά βέβαια ο Πρωθυπουργός έχει ξεκαθαρίσει ούκο λίγες φορές και νομίζω ότι θα έχει μια ευκαιρία και το Σάββατο, που είναι καθαρά οικονομική και αναπτυξιακή ομιλία του στη ΔΕΘ, να τα πει πολύ αναλυτικότερα, ότι ένας τρόπος υπάρχει για να μπορείς να αντιμετωπίσεις έναν πληθωρισμό ο οποίος αγγίζει όλο τον δικό κόσμο, η αύξηση των μισθών. Αυτό δήλωσε ο Πρωθυπουργός το 2023 στις εκλογές. Αυτός είναι ο στόχος που έβαλε για αυτή την τετραετία που διανύουμε. Προχωρούμε κάνοντας αυξήσεις, βέβαια βλέποντας το πώς μπορούμε και με επιπλέον μέτρα να ενισχύσουμε τους ασθενέστερους. Και ο σκοπός είναι στο τέλος της τετραετίας οι αυξήσεις αυτές να είναι τέτοιες ώστε να μπορούν να καλύψουν όσο γίνεται τον πληθωρισμό και βέβαια με τους αυστηρούς ελέγχους που γίνονται ώστε να μην έχουμε σχροκέρδια, άρα να είναι μόνο ο πληθωρισμός αυτός που επηρεάζει τις τιμές, να μπορέσουμε να κάνουμε ακόμα καλύτερη τη διαχείριση των οικονομικών του κάθε νοικοκυριού. Τις αυξήσεις μισθών, μια κυβέρνηση μπορεί να τις καθορίσει όσον αφορά στους συνταξιούχους, μπορεί να τις καθορίσει στο θέμα του κατώτατου μισθού, αφού έχετε αυτή τη δυνατότητα τα τελευταία χρόνια. Και εκεί κάπου βάζουμε τελεία. Για τους υπόλοιπους, για τους εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα, τουλάχιστον μιλάμε για τους ονομαστικούς μισθούς. Νομίζω μετά θα συζητήσουμε και για τους φόρους, που είναι επίσης ένα πεδίο παρέμβασης. Για τους εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα, αυτό που πετύχαμε την προηγούμενη τετραετία και συνεχίζουμε είναι η μείωση της ανεργίας, η δημιουργία νέων θέσεων εργασίας και άρα η αύξηση του ανταγωνισμού από τις εταιρείες πλέον, από τις επιχειρήσεις, ώστε να έχουν καλούς εργαζομένους. Αυτή τη στιγμή το γνωρίζετε πολύ καλά και αν ρωτήσετε τον ιδιωτικό τομέα θα σας πούν ότι δεν υπάρχει εύκολα εργαζόμενος που παίρνει τον κατώτατο μισθό στον ιδιωτικό τομέα, διότι είναι τέτοια η ζήτηση για εργαζομένους και τόσο μειωμένη προσφορά όταν η ανεργία έχει πέσει κάτω από το 8%, που αναγκαστικά ανεβαίνουν παραπάνω οι μισθοί. Άρα, δημιουργώντας τον ανταγωνισμό που χρειάζεται, ούτως ώστε να μπορείς να προσελκύσεις έναν καλό εργαζόμενο, ανεβάζεις το μισθό και τελικά ο κατώτατος μισθός στον ιδιωτικό τομέα είναι πολύ παραπάνω από ότι είναι ο κατώτατος μισθός που δηλώνει η κυβέρνηση. Ο κατώτατος μισθός, ξέρετε, είναι για συγκεκριμένες κατηγορίες. Στο πλαίσιο του ανταγωνισμού που υπάρχει στον ιδιωτικό τομέα, ένας άνθρωπος που ξεκινάει τώρα να δουλεύει συνήθως παίρνει 100, 200, 300 ευρώ παραπάνω από ότι είναι ο κατώτατος μισθός. Και αυτό συμβάλλει ώστε να έχει ακόμα μεγαλύτερη αγοραστική δύναμη και να μπορεί και ο μέσος μισθός τελικά να ανεβαίνει. Γιατί ξέρετε, δεν έχει ανέβει μόνο ο κατώτατος, έχει ανέβει και ο μέσος μισθός κατά 250-260 ευρώ, αν το θυμάμαι καλά απ' έξω. Ούτως ώστε και αυτό δείχνει ότι συμπαρασύρονται και οι υπόλοιποι μισθοί με τον κατώτατο. Πάμε και στον κύριο Κουκουλόπουλο. Κύριε Κουκουλόπουλε, μας είπε ο κύριος Μυρλής ακριβώς πώς κινείται η κυβέρνηση. Δηλαδή, αυξάνουμε μισθούς για να μπορέσουμε επί της ουσίας να αντιμετωπίσουμε, να πάρει ανάσα ο πολίτης αυτούς τους κραδασμούς από τις ανατιμήσεις. Τι απαντάει το ΠΑΣΟΚ, γιατί εγκαινιάσατε σήμερα και συμμετείχατε στην πρώτη συνέντευξη. Να πούμε σε ποιο περιβάλλον βρισκόμαστε. Έτσι. Οι οικονομολόγοι σε όλο τον κόσμο, βορρά και νότο, Ανατολή και Δύση, όταν θέλουν να συγκρίνουν χώρες μεταξύ τους, χρησιμοποιούν όλοι τον λεγόμενο δείκτη PPS, που είναι το κατακεφαλήν εισόδημα, κατακεφαλήν ΑΕΠ, εκφρασμένο σε μονάδες αγοραστικής δύναμης. Εδώ η Ελλάδα, λοιπόν, με βάση τα επίσημα σχέδια της Eurostat, εξακολουθεί να βρίσκεται, δεν βρέθηκε τώρα, εξακολουθεί να βρίσκεται τα τελευταία χρόνια στην πρώτη τελευταία θέση πριν τη Βουλγαρία. Μάλιστα, το 19 ήμασταν στο 66% του ευρωπαϊκού μέσου όρου. Τώρα είμαστε στο 70, συγκλίναμε λίγο. Η Βουλγαρία ήταν στο 55 και ήρθε στο 66. Μισό λεπτό. Ποιος δείκτης είναι αυτός, να καταλάβουμε, γιατί εγώ δεν το καταλαβαίνω, για να καταλάβουν και τηλεθεατή. Είναι το κατακεφαλήν ΑΕΠ εκφρασμένο σε μονάδες αγοραστικής δύναμης. Είμαστε τόσο χαμηλά, δεν έχουμε ανέβει. Όταν θέλετε να συγκρίνετε, κυρία Σκιτζή, την Κίνα με τις ΗΠΑ και ρωτήσετε έναν οικονομολόγο, θα χρησιμοποιήσει το δείκτη PPS, είναι ο απόλυτος δείκτης όλων των οικονομικών σχολών σκέψης. Τελεία.
Δεν μιλάω αυθαίρετα. Όχι, προφανώς. Να διακόψω πολύ Και μάλιστα συναρτά τη φέρουσα ικανότητα τη χώρα Ναι, και τη φέρουσα ακριβώς. ικανότητα του πολίτη. Λοιπόν, Ωραία. Την αγοραστική. Αυτά θέλω για να είναι λίγο. όταν λοιπόν λέμε ότι έχουμε την δεύτερη χαμηλότερη αγοραστική δύναμη λίγο πριν τη Βουλγαρία και Μάλιστα. κινδυνεύουμε να βρεθούμε στην τελευταία θέση, αυτό δεν είναι απαξιωτικό για τη χώρα, ούτε μίζερο. Αυτή είναι η πραγματικότητα, όπως αποτυπώνει στα στοιχεία. Και δυστυχώς, όπως σας είπα, μικραίνει η διαφορά μας από τον τελευταίο. Και εδώ ερχόμαστε να Τι δούμε. φταίει? Εδώ ερχόμαστε να βρούμε. Εγώ δεν διαφωνώ με αυτά που έλεγε ο Γενικός Διευθυντής. Στο περίπου τα νούμερα για τα τρόφιμα που έλεγε τα προηγούμενα χρόνια, έτσι είναι περίπου οι αριθμοί. Αυτό λέγεται τα δικά μας στοιχεία. Και όντως υπήρξε μία περίοδος στην οποία υπήρχε διεθνής αναταραχή, κυρίως η τεράστια ανατροπή που υπήρξε, η διακοπή, η διατάραξη μεγάλη στην εφοδιαστική αλυσίδα λόγω COVID, είχε αλυσιδωτές αντιδράσεις. Και από εκεί ξεκίνησε ένα πανηγύρι, η ενεργειακή κρίση μετά. Όλα αυτά έχουν ένα διεθνή χαρακτήρα. Εδώ όμως, κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε σε κάτι άλλο τώρα. Η Ελστάτ τον προηγούμενο μήνα μας μίλησε για 3,1% σε ετήσια βάση πληθωρισμό. Και εγώ στη θέση του κυρίου Ζημερλή και του κυρίου Πρωθυπουργού, βέβαια, θα ανησυχούσα πάρα πολύ. Σε ετήσια βάση, κοιτάξτε, τον Απρίλιο μήνα έτρεχε με 2% σε ετήσια βάση. Πήγε στο 2,5% τον επόμενο μήνα, στο 2,8% τον Ιούνιο και πήγε τώρα στο 3,1%. Μεγαλώνει η απόστασή μας, δεν υπάρχει τίποτα εισαγόμενο σε αυτό, είναι ενδογενές. Τι φταίει? Και τι φταίει? Κατά τη γνώμη σας. Ένα ζήτημα, όταν μας τα λόγια μου, εάν εξαιρέσουμε την υγεία που έχουμε το γνωστό θέμα με τις υπερχρεώσεις που έχουμε αναδείξει εξαιρετικά εμείς από το ΠΑΣΟΚ, τις χρεώσεις των ιδιωτικών εταιριών ασφάλισης υγείας, έτσι, γνωστές εταιρείες που με τα ασφάλιστρα υγείας έχει γίνει ο κακός χαμός. Με τα ιατρικά κέντρα που υπήρξε ένα θέμα τεράστιο και αφαιρέσουμε και το θέμα του στεγαστικού που έχουν υπαρκτές αυξήσεις που είναι αυτοτελή θέματα. Σχεδόν όλους τους άλλους πληθωρισμούς, αν δείτε τα αναλυτικά στοιχεία της Ελστάτ, έχει μία αφετηρία. Εμβριουλκός αυτής της διαδικασίας είναι οι τιμές του ηλεκτρικού ρεύμα, το οποίο από μόνο του ανέβηκε 18,9 σε ένα χρόνο, 18,9. Και έχει συμπαραστήρει ένδυση, υπόδυση, αγροτικά προϊόντα, ό,τι θέλετε, 3, 4, 5, 6, 7, εκεί το μεγάλο πάρτι στην ενέργεια. Το μεγάλο πάρτι στην ενέργεια, το οποίο γίνεται με τις ευλογίες της κυβέρνησης και με θλιβερό πρωταγωνιστή τη ΔΕΗ. Καταρχάς, αυτό που γίνεται στην ενέργεια, να ξέρετε, συνιστά τη μεγαλύτερη αναδιανομή πλούτου που έχει. Αυτό που γίνεται στην ηλεκτρική ενέργεια είναι η μεγαλύτερη αναδιανομή πλούτου που έχει υπάρξει ποτέ στην Ελλάδα από τη μεταπολίτευση και δόθε. Λοιπόν, αυτό πληρώνουμε σήμερα. Αυτό πληρώνουμε σήμερα και αν θέλετε να σας εξηγήσω για ποιο λόγο οι τιμές στην ενέργεια είναι ανεξέλεγκτες. Πάμε και στον κύριο Μαμουλάκη για να μοιράσουμε το χρόνο. Θα σας εξηγήσω πολύ καλά. Ισότιμα. Λοιπόν, κύριε Μαμουλάκη. Κύριος Μαμουλάκης. Ναι. Καταρχάς, άκουσα με προσοχή τον εκπρόσωπο των υπεραγορών τροφίμων, το οποίο βέβαια προφανώς και ενδιαφέρεται για το συμφέρον των ίδιων των επιχειρήσεων. Άρα νομίζω ότι η κυβέρνηση δεν πρέπει να πηγαίνει, κύριε Σμυρλή, χέρι με χέρι με τους ανθρώπους αγοράς, αλλά με ένα σκεπτικό πανεμβατικότητος και ουσιαστικού monitoring για να ελέγχει τις τιμές. Διότι, αν μη τι άλλο, δεν είναι θέμα εχθρότητος, είναι θέμα τάξης και νομοθεσίας. Νομίζω είπα και για αυστηρούς ελέγχους. Ναι. Εδώ είναι ακριβώς η ειδοποιώς διαφορά. Ξεκινάω από αυτό μόλις. Δύο κατ' εμέ είναι τα μεγάλα προβλήματα που εστιάζω σε αυτό το πάρτι ακρίβειας και πληθωριστικής πίεσης που βιώνουμε εδώ και 5 πλέον 6 χρόνια. Προφανώς υπάρχουν εξωγενή χαρακτηριστικά, ο COVID και μετέπειτα ο πόλεμος στην Ουκρανία, αλλά γιατί στη χώρα μας είναι δυνατόν, για παράδειγμα, πήγα προχθές στο Βουκουρέστι. Ελληνική φέτα στο Βουκουρέστι κοστίζει λιγότερο από ό,τι κοστίζει στην Ελλάδα. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Γιατί συμβαίνει όμως? Συμβαίνει γιατί υπάρχει καταρχάς ένα τρομακτικό πρόβλημα, ένα δομικό έλλειμμα ανταγωνισμού στην πατρίδα μας. Η Ελλάδα είναι μια μικρή οικονομία. Και οι επιχειρηματικοί δρόντες σε όλα τα πεδία, τα οικονομικά πεδία, στα καύσιμα, την ενέργεια, τις υπεραγορές τροφίμων, στο κομμάτι ακόμα και των ακτοπλοϊκών, τώρα που είδαμε τι συνέβαινε. Το κομμάτι της χρονοκέρδειας το εντοπίζετε κάπου? Θα σας πω ακριβώς. Ακριβώς εδώ.
στο έλλειμμα ανταγωνισμού. Τι συμβαίνει λοιπόν? Είναι 4-5 επιχειρηματικοί δρόντες σε κάθε ένα από τα πεδία που αναφέρουμε. Αεροπλοεία, ναυτίπλοεία, σε όλο το κομμάτι είναι 4 ή 5 επιχειρήσεις. Τι γίνεται λοιπόν? Υπάρχει νομοτελειακά συνεννόηση μεταξύ τους. Και πώς μπορεί μια πολιτεία ευνομούμενη να παράσχει τη βοήθεια στους πολίτες και τους φορολογουμένους? Παρεμβαίνοντας και μην αφήνοντας να υπάρχει αυτή η συνεννόηση, αυτό το manipulation, αυτή η χειραγώγηση μεταξύ τους. Πώς να γίνει αυτή η παρέμβαση, με ποιο τρόπο? 5 γράμματα, δημαία. 2020. Νομοθεσία της κυβέρνησης, της τότε κυβέρνησης, της πρώτης κυβέρνησης Μητσοτάκη. Καταργήθηκαν 17 ελεγκτικοί μηχανισμοί στη χώρα. 17. Για να δημιουργηθεί ένας κεντρικός φορέας. Η λεγόμενη δημαία. Αναμέναμε λοιπόν, ήμουν και εισηγητής μάλιστα εκ μέρους της αξιωματικής αντιπολίτευσης εκείνη την εποχή, να δούμε ένα ισχυρό φορέα, ο οποίος πραγματικά θα είναι παρεμβατικός, θα ελέγχει την αγορά από τα πρατήρια καυσίμων που είναι χιλιάδες στη χώρα μέχρι τις υπεραγορές, τα σούπερ μάρκετ και όλα τα πεδία του λιανεμπορίου. Ξέρετε πόσους υπαλλήλους αριθμεί η Δημαία 6 χρόνια μετά? Μόλις 84. Αντιλαμβάνεστε το μεγάλο σφάλμα, για να μην πω κάτι χειρότερο, γιατί δεν είναι το ζήτημα, της κυβέρνησης και το απότοκο αυτού του ατομικού ελλείμματος ελέγχου, άρα και μη ανταγωνισμού, είναι αυτό που βιώνουμε. Στην ενέργεια, αυτό που είπε πριν ο κ. Κουκουλόπουλος. Δηλαδή, λέτε, δεν έχουν εντατικοποιηθεί το τελευταίο διάστημα. Προσέξτε, το πλήθος των ελέγχων είναι συνάρτηση του πλήθους των παρεμβάσεων. Αυτό που συμβαίνει 5 χρόνια με την εσχροκέρδεια δεν έχει προηγούμενο με τα πολιτευτικά. Και δεν το λένε όλοι. Δεν είναι κοινός τόπος, δεν έχει να κάνει με απόψεις κομμάτων. Το βλέπουμε, το βιώνουμε καθημερινά. Οι πολίτες που μας παρακολουθούν τώρα το βλέπουν στο σούπερ μάρκετ, τις αλλεπάλληλες αυξήσεις τιμών. Άρα λοιπόν εδώ χρειάζεται ένα σοβαρό κράτος, μια πολιτεία με νόρμες και κανόνες που θα νιώθει την ανάσα της πολιτείας ο εκάστοτε που θέλει να εσχροκερδίσει. Πάρα πολύ σημαντικό. Το δεύτερο, θα μου πείτε, πώς μπορεί να ενισχυθεί ο ανταγωνισμός από τη στιγμή που υπάρχουν 4-5 ισχυροί παράγοντες? Εδώ είναι το ζήτημα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Που φωνάζουμε με κάθε τρόπο και λέμε ότι πρέπει να ενισχυθούν. Πρέπει οι ευκαιρίες που έχει η χώρα, τα 70 δις, τα οποία δυστυχώς είναι το μεγαλύτερο πολιτικό κατ' εμέ έγκλημα των τελευταίων ετών, ότι διατέθησαν σε ελάχιστους και όχι ορθά. Δηλαδή, Ταμείο Ανάκαμψης, ΚΑΠ, η αγροτική πόρη. Θα μιλήσουμε, φαντάζομαι, μετά για τον ΟΠΚΕΠΕ. Και βέβαια το ΕΣΠΑ. Όλα μαζί αθρίζουν 70 δισεκατομμύρια. Πού οδηγήθηκαν αυτοί οι πόροι, σε πόσα αφημία άρα κατέληξαν? Να δώσουμε δυνατότητα στον κύριο Σμυρλή, γιατί ανοίγεται πολλά θέματα. Ακριβώς. Απλά θέτω δύο οικονομικούς παράγοντες και το συγκεντρώνω. Ναι. Δομικό έλλειμμα ανταγωνισμού με τεράστια ευθύνη της κυβέρνησης σε αυτό το ζήτημα και μη φέρουσα ικανότητα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, των λεγόμενων SMEs στην Ευρώπη, που δίνει τόση έμφαση η υπόλοιπη Ευρώπη, στο να μπορέσουν να ενισχυθούν και να είναι αυτές επίσης ανταγωνιστικές. Ωραία. Κύριε Σμυρλή, χαμηλός μέσος μισθός, ακούσαμε. Να απαντήσω και κάποια από αυτά, αν θέλετε. Ελέγχους στην ενέργεια, ελέγχους από τη Δημαία. Καταρχάς, να πούμε κάτι, ότι είναι ωραίο να παρουσιάζουμε τα νούμερα που μας βολεύουν, αλλά αν θέλουμε να λέμε την πλήρη αλήθεια, επειδή μιλάγαμε πριν για το κατακεφαλήν ΑΕΠ, το κατακεφαλήν ΑΕΠ το παραλάβαμε 71% από το ΣΥΡΙΖΑ. Το παραλάβαμε 66% από το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος το είχε παραλάβει 71% και το πήγε στο 66%. Το μείωσε, δεν το αύξησε. Αυτό παραλάβαμε. Μια κυβέρνηση η οποία μείωσε την αγοραστική δύναμη που λέμε στην πράξη. Και το πήραμε στο 66%. Σε σχέση με την Ευρώπη. Ακριβώς. Και τη σύγκληση που λέμε με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Και από το 66 το πήγαμε στο 70. Εμείς λοιπόν είχαμε την 7η καλύτερη επίδοση όσον αφορά την αύξηση, φτάνοντας στο 11,2% όταν, επιτρέψτε μου να μην κάνω λάθος τα νούμερα, ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν αυτή την περίοδο των 5 ετών 4,1% και της Ευρωζώνης 3%. Άρα είχαμε υπερδιπλάσιο και υπερτριπλάσιο αν βάλει στην Ευρωζώνη. Για να λέμε τα νούμερα. Και αν βάλουμε και τις κατανάλωσης, την κατακεφαλή κατανάλωση, ο ΣΥΡΙΖΑ το παρέλαβε 79% και το άφησε 77% και εμείς το πήραμε 77% και το πήγαμε 81%. Άρα τα στοιχεία τι δείχνουν? Ότι συγκλίνουμε. Συγκλίνουμε το ρυθμό που θα θέλαμε? Όχι. Δεν είπε κανείς αυτό. Έχουμε λύσει τα προβλήματα? Όχι. Δεν θριαμβολογούμε, όμως δεν μπορεί να ακούμε από την αντιπολίτευση, είτε λέγεται ΠΑΣΟΚ είτε λέγεται ΣΥΡΙΖΑ, ότι όλα έχουν πάει λάθος, ότι η χώρα περνάει μια καταστροφή, ότι τα χρήματα δεν επενδύθηκαν καλά στη χώρα, όταν τα νούμερα, τα ευρωπαϊκά, δείχνουν κάτι άλλο. Τώρα, τι δείχνουν συγγνώμη, σας είπα ότι συγκλίνουμε. Για το RRF εννοείται? Είπα τα νούμερα όσον αφορά το κατακεφαλήν ΑΕΠ και την κατανάλωση την απόκληση του 3%. Ότι μεγαλώνει. Ναι, την απόκληση 140% στο ρεύμα. Το ρεύμα με το 19%. Ξέρετε πόσο ήταν τιμή κιλοβατόρας? Θα με αφήσετε να με απαντήσω? Επειδή αναφερθήκατε στο ΣΥΡΙΖΑ. Ποιος στο ΣΥΡΙΖΑ? Θα το ξανά στο ΣΥΡΙΖΑ. Ξέρετε πόσο ήταν επί ΣΥΡΙΖΑ το ρεύμα? Ξέρετε πόσο ήταν επί ΣΥΡΙΖΑ το ρεύμα? Τι αγκυλώσεις έχει ο ΣΥΡΙΖΑ
που βγήκε ο εκπρόσωπος των σούπερ μάρκετ και είπε ότι έχουμε 10 μεγάλες αλυσίδες στην Ελλάδα και μιλάει για 4-5. Τέτοια παραπληροφόρηση. Μέχρι εκεί φτάνουμε. Δεν αναγνωρίζουμε καν πόσες αλυσίδες έχουμε. Ο ανταγωνισμός είναι με 10 αλυσίδες. Και αν βάλουμε και τα mini market μιλάμε για πολλαπλές αλυσίδες. Το θέμα λοιπόν είναι ότι δεν υπάρχει ανταγωνισμός στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση χρόνια δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Φυσικά και υπάρχει ανταγωνισμός. Και να σας πω και κάτι άλλο. Γιατί δεν κατάλαβα τι πρόβλημα υπάρχει με τους ελέγχους, δεν γίνονται έλεγχοι. Γιατί φτιάξατε εσείς Δημαία στο παρελθόν? Γιατί δεν υπήρχε σχροκέρδεια τότε. Δεν υπήρχε σχροκέρδεια τότε. Γιατί δεν υπήρχαν χρήματα και δεν μπορούσε να αγοράσει τίποτα. Δεν υπήρχε σχροκέρδεια. Αυτό που συμβαίνει 7 χρόνια με τη διοίκηση και έπαιρνε 60-60 ευρώ. Δεν έχει και άρα δεν είχε το άγχος να απλά το ρεύμα. Γιατί δεν μπορούσε να μόνο το ρεύμα, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο να πούμε. Και χτες έκανε παρέμβαση ο Πρωθυπουργός και σήμερα ανακοινώθηκαν ήδη μειώσεις. Και όποτε χρειάστηκε, γιατί αυτό το λέτε για την ενέργεια, όποτε χρειάστηκε ήρθε η κυβέρνηση και έδωσε πίσω επιστροφή στο ρεύμα, έδωσε έκπτωση τα πράσινα και τα γαλάζια, ούτως ώστε να μπορέσει να συγκρατήσει τις τιμές. Το έκανε, δεν το έκανε. Και δεν λέτε και όλη την αλήθεια όσον αφορά και το τι είναι η ενέργεια σήμερα και τι ενέργεια μας παραδώσατε εσείς. Τι εννοείτε? Η ενέργεια σήμερα έχει μεγάλο ποσοστό ΑΠΕ και εμείς που οδηγούμε τη χώρα, γιατί δεν βλέπουμε μόνο μπροστά στα μάτια μας, αλλά πρέπει μια κυβέρνηση να βλέπει και να δίνει ένα όραμα για το που θέλει να πάει η χώρα, ώστε η χώρα από απόλυτος εισαγωγέας ρεύματος και ενέργειας που μας την παραδώσατε να είναι εξαγωγέας τα επόμενα χρόνια. Και αυτό γίνεται όταν επενδύεις σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, στις οποίες δεν είχατε επενδύσει εσείς και επένδυσε αυτή η κυβέρνηση με αυτά τα χρήματα που ήρθαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν το γνωρίζετε μάλλον πόσο ξεκίνησε η προσπάθεια. Και σε δύσκολα χρόνια με μια χώρα γονατισμένη γιατί τη χρεοκοπήσατε. Αυτό που ξέρω είναι ότι ο κ. Μητσοτάκης έκλεισε το λιγνίτη, ο κ. Μητσοτάκης προώθησε τις ΑΠΕ και φτάσαμε φέτος το καλοκαίρι να υπάρξει και μέρα ολόκληρη που από τις ΑΠΕ της χώρας, από τον αέρα και από τον ήλιο της χώρας μπορέσαμε να μπορούμε. Είστε και αριστερό προοδευτικό κόμμα, τουλάχιστον την πράσινη ενέργεια έπρεπε να τη στηρίζετε. Έπρεπε να τη στηρίζετε την πράσινη ενέργεια. Τουλάχιστον να τη στηρίζετε. Οπότε πείτε ναι, αυτό το έκανε ο κ. Μητσοτάκης, αλλά δυστυχώς ξέρετε, έχετε το ίδιο πρόβλημα που έχει και ο πρώην αρχηγός ο κ. Τσίπρας. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Δεν χρειαζόμαστε χαρακτηρισμούς από εσάς. Τίποτα από καλά που έχει κάνει αυτή η κυβέρνηση. Τη χώρα, δεν λοιπόν, εγώ σας λέω ότι ο κόσμος βλέπει και κρίνει και το έκρινε και το 23. Βλέπει το κρίνει και τώρα στις δημοσκοπήσεις και βλέπει ποιος προσπαθεί να του λύσει τα προβλήματα και ποιος απλά προσπαθεί να του λέει ότι όλα είναι μαύρα και άραχνα. Λοιπόν, να προσθέσουμε στη συζήτησή μας. Συγγνώμη, νομίζω θα πάρω το λόγο. Θα τον πάρετε αμέσως. Ένα καυγά. Δεν θα πάρετε εσείς το λόγο. Ήρθαμε να συγκρίνουμε την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία σήμερα. Τι είπατε, αν ήρθαμε, δεν σας άκουσα. Συγκρίνουμε την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ με Νέα Δημοκρατία σήμερα στο κάνουμε. Ο κ. Σμυρνής είναι σε δινή θέση και αναγάγεται στο παρελθόν. Και πού έχει φτάσει η χώρα. Ο κόσμος δεν ξεχνάει. Και χρεοκόπησαν τη χώρα, δεν το ξεχνάει ποτέ. Να μιλήσω λίγο για δεν θέλω να μιλήσω γενικά. Δεν είπα γενικά. Εδώ άκουσα τρελά πράγματα. Άκουσα από τον φίλο μου τον κύριο Μπαμπουλάκη. Τον εκτιμώ. Ένα πρωτοφανές πράγμα ότι στην αγορά δεν είχαμε χροκέρδια. Ναι, αυτό πήγα να πω, αλλά δεν οι άλλοι όποιοι της αγοράς δεν χροκέρδια, πάντα. Γιατί μηδενίστηκε ποτέ στην Ελλάδα. Και όταν κυβερνούσε στο Πασόκ και το θέμα είναι. Σε τέτοια επίπεδο. Συγγνώμη, χάρη, συγγνώμη. Σε δύο επίπεδο. Η αγορά έχει στο DNA της το να κερδίζει όσο μπορεί περισσότερο κάθε φορά. Και η πολιτεία και τα κόμματα κάθε φορά ελέγχονται και θα κριτικάρουμε. Εάν παίρνουν ή δεν παίρνουν μέτρα. Το βαθμό παρεμβατικότητας ακριβώς αυτό. Τι βαθμό έχουν που να είναι αποτελεσματικός, που να μην περιορίζει ελευθερία βέβαια στη διακίνηση των προϊόντων, αλλά και από την άλλη να μην επιτρέπει ακραίες μορφές. Θα το πούμε πράγματα δηλαδή, αυτά το ένα το άλλο, άσπρο, μαύρο κλπ. Πρέπει να μιλήσουμε αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Εγώ δεν συνηθίζω να διακόπτω και δεν πρόκειται να το κάνω ούτε σήμερα. Αλλά έκανε μια παρέμβαση που δεν έχουμε διάλογο. Διακόψατε. Απλώς θέλαμε να βάλουμε άλλη μια παράμετρο στη συζήτησή μας και να καλωσορίσουμε τον κύριο Πασχάλη Τεμεκενίδη. Είναι ο διευθυντής της Παλμός ερευνών της Παλμός Ανάλυσης. Και είναι η παράμετρος το πώς βλέπουν οι πολίτες και πώς ιεραρχούν οι πολίτες τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους. Έτσι ακριβώς όπως αποτυπώνονται στις δημοσκοπήσεις που γίνονται το τελευταίο διάστημα και αναφέρομαι στα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Καλησπέρα, ο λόγος εσάς. Καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας. Νομίζω ότι δεν έχω να εισφέρω ιδιαίτερη καινοτομία στη συζήτηση. Είναι νομίζω πασιφανές ότι αυτό που κυρίως βρίσκεται στο μυαλό όλων των πολιτών και κυρίως τους προβληματίζει είναι το
επίπεδο των τιμών και εγώ θα έλεγα στην πραγματικότητα είναι η αγοραστική δύναμη. Είναι δηλαδή ο συνδυασμός υψηλών τιμών και σχετικά χαμηλών μισθών ή εν πάση περιπτώσει μιας μεγάλης αύξησης των τιμών τελευταία πενταετία που δεν συνοδεύτηκε με αντίστοιχη αύξηση του επίπεδου των μισθών. Αυτό έφερε ακόμα και νοικοκυριά τα οποία πριν από 5-6 χρόνια βρίσκονταν σε μια ικανοποιητική αγοραστική δύναμη, σε μια καλή οικονομική κατάσταση, στο επίπεδο του ενός οικογενειακού εισοδήματος των 30-40 χιλιάδων, ακόμα και αυτά τα νοικοκυριά πλέον να αντιμετωπίζουν δυσκολίες στο να τα φέρουν βόλτα με αυτό το επίπεδο. Αυτά, κύριε Τεμεκενίδη, που βλέπουμε είναι η ιεράρχηση των προβλημάτων έτσι, όπως προκύπτει με βάση τις απαντήσεις που δίνουν οι πολίτες. Ακρίβεια, υγεία, ανεργία, παιδεία, εγκληματικότητα και διαφάνεια. Αυτή είναι μια σειρά η οποία προκύπτει από το ποσοστά των απαντήσεων. Είναι μια σειρά η οποία εδώ και ένα περίπου χρόνο έχει περίπου αυτήν την ιεράρχηση. Θα δούμε βέβαια ότι αυτή η σειρά μπορεί και να αλλάζει με μικρές διαφοροποιήσεις ανάλογα με την επικαιρότητα και ανάλογα με τα κατά εποχή προβλήματα. Εκείνο το οποίο μένει αμετάβλητο είναι η ακρίβεια και η χαμηλή αγοραστική δύναμη. Βρίσκεται πάντα στην πρώτη θέση εδώ και τουλάχιστον 2 χρόνια σε όλες τις μετρήσεις, με καμία σχεδόν εξαίρεση. Δεν υπάρχει μέτρηση που να μην δίνει αυτό το πρόβλημα στην πρώτη θέση και μάλιστα με πολύ μεγάλη διαφορά σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Και αν θέλετε την άποψή μου, είναι και το βασικό θέμα το οποίο ενδεχομένως θα κρίνει τις επόμενες εκλογές. Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους, το ξέρει πολύ καλά ο Πρωθυπουργός, το ξέρει πολύ καλά η κυβέρνηση, που πηγαίνει προς τη ΔΕΘ προσπαθώντας να ικανοποιήσει ένα τέτοιο αίτημα και γνωρίζοντας ότι οι πολίτες ψηφίζουν πάντοτε με το χέρι στην τσέπη. Έχουμε μέτρηση του τι ζητούν οι πολίτες? Αύξηση μισθού, μείωση τιμών, περισσότερους ελέγχους, υπάρχουν τέτοιες ερωτήσεις? Κοιτάξτε, οι πολίτες θέλουν να δουν το αποτέλεσμα. Όπως αντιλαμβάνεστε, οι πολίτες δεν έχουν ούτε την εξειδίκευση, ούτε αν θέλετε την ικανότητα να δουν ποια ακριβώς είναι αυτά τα μέτρα τα οποία θα φέρουν το ποθητό αποτέλεσμα. Ζητούν το αποτέλεσμα και το αποτέλεσμα είναι χαμηλότερες τιμές στο ράφι ή εναλλακτικά ένα τέτοιο εισόδημα στην τσέπη τους που να μπορεί να αντιμετωπίσει αυτές τις υψηλές τιμές. Άρα λοιπόν οι πολίτες ψάχνουν να βρουν το αποτέλεσμα στην τσέπη τους. Το ποιο μείγμα είναι αυτό το οποίο θα φέρει αυτό το αποτέλεσμα είναι κάτι το οποίο οι πολίτες δεν μπορούν να το αποφασίσουν. Οτιδήποτε θα είναι καλοδεχούμενο, αλλά θα πρέπει να είναι, πιστέψτε με, εντυπωσιακό για να ικανοποιήσει αυτή τη στιγμή την απέτηση. Κύριε Τεμεκενίδη, παραμένετε, σας παρακαλούμε, με τις παρεμβάσεις σας στην συζήτηση, οι οποίες έχουν ενδιαφέρον. Ωστόσο, θέλω να πάμε στον κύριο Σμυρλή. Ακούμε τον κύριο Τεμεκενίδη, το γνωρίζετε πολύ καλά και εσείς στην κυβέρνηση, ότι πραγματικά όλοι οι πολίτες θέλουν να νιώσουν αυτή την ανάσα, με όποιο τρόπο και αν είναι αυτή, ότι η κυβέρνηση, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, το επιτελείο το οικονομικό θα επιλέξει ποιο θα είναι το μείγμα, προς τα πού θα κινηθεί η κυβέρνηση, προκειμένου να είναι μια ανάσα έτσι όσο γίνεται πιο μεγάλη σε σχέση με την αντιμετώπιση της ακρίβειας. Πόσο μπορείτε να μας πείτε, να προσεγγίσετε τι περιμένουμε από τον Πρωθυπουργό κ. Σμυρλή το Σάββατο? Κύριε Σκητζή, είναι λίγα 24 ώρα μέχρι ο Πρωθυπουργός να αναλύσει το πακέτο που έχει επιλέξει όσον αφορά τη χρονιά που έρχεται και τα οικονομικά. Δεν μπορώ εγώ να σας πω ποια θα είναι αυτά τα μέτρα. Εγώ μπορώ να σας πω ότι η προτεραιότητα είναι η μεσαία τάξη και πώς το πλεόνασμα που δημιουργήθηκε στην ελληνική οικονομία θα επιστρέψει σε αυτούς. Προτεραιότητα θα έχει η οικογένεια και πώς θα ενισχυθεί η οικογένεια, γιατί μην ξεχνάτε το δημογραφικό είναι ένα πολυσύνθετο και πολύ σημαντικό πρόβλημα. Στο πιο σημαντικό πρόβλημα θα αντιμετωπίσουμε τις επόμενες δεκαετίες ως χώρα και πρέπει να το έχουμε προτεραιότητα και πρέπει όσο γίνεται να μην είναι ανασταλτικός παράγοντας στο να κάνει ενός ζευγάρι οικογένεια το οικονομικό, να υπάρχουν κάποια κίνητρα, κάποια βοήθεια, να το πω, γιατί δεν είναι κίνητρο, είναι μια βοήθεια όσον αφορά αυτούς και βέβαια να κοιτάξουμε και τους χαμηλοσυνταξιούχους, τους χαμηλόμισθους και πώς και αυτοί μπορούν να ενισχυθούν, αλλά πάντοτε με μόνιμα μέτρα και όχι με επιδόματα της μιας στιγμής και της μιας φοράς, αλλά με μόνιμα μέτρα που άρα μπορούμε κάθε χρόνο να τα υπολογίζει ο πολίτης στο εισόδημά του, από τη μία, και από την άλλη στα όρια που επιτρέπει η ελληνική οικονομία, στα όρια που επιτρέπουν οι κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι αν κάτι έχουμε καταφέρει και είμαστε περήφανοι είναι η ελληνική οικονομία να συζητείται πλέον σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο ως ένα πρότυπο, σε ένα μικρό θαύμα, το πώς γύρισε από την προηγούμενη δεκαετία και πώς αναπτύσσεται αυτά τα χρόνια, και αυτό
πρέπει να το κρατήσουμε ως εχέγγυο, ούτως ώστε να μην χρεώσουμε τις επόμενες γενιές, να μην πάμε σε λογικές παροχών και λεφτόδεντρων, γιατί τελικά αυτό θα οδηγήσει στο να ξαναπεράσουν και τα παιδιά μας αυτά που περάσαμε εμείς από το 2010 μέχρι το 2020. Όλες οι συζητήσεις που έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα φέρνουν την κυβέρνηση να επιλέγει τη λύση της μείωσης της άμεσης φορολογίας. Τουλάχιστον αυτό γνωρίζουμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Άρα να σας ρωτήσω το εξής. Γιατί την άμεση φορολογία και όχι τη μείωση του ΦΠΑ, τη μείωση της έμεσης φορολογίας, που ακούγεται και από τα κόμματα της αντιπολίτευσης ότι μπορεί να είναι ένα μέτρο το οποίο μπορεί να οδηγήσει στη συγκράτηση των τιμών? Καταρχάς, εγώ μπορώ να σας πω τι πιστεύουμε συνολικά για το θέμα, αλλά τι θα αποφασίσει ο Πρωθυπουργός, το ξέρει ο Πρωθυπουργός και όχι εγώ, και ούτε πρόκειται να το αποκαλύψω εγώ. Εμείς ξέρουμε και λέμε, σύμφωνα με το οικονομικό μας επιτελείο, ότι όταν μειώνεις τους άμεσους φόρους, αυξάνεις κατευθείαν το εισόδημα των ανθρώπων στους οποίους το μειώνεις, στην κατηγορία των ανθρώπων στους οποίους το μειώνεις. Όταν μειώνεις τους έμεσους φόρους, δεν μπορεί κανείς να εγγυηθεί το αποτέλεσμα ότι θα φτάσει στον καταναλωτή, ότι θα φτάσει στον αγοραστή, ότι τελικά θα μειωθούν οι τιμές. Άρα, αυτή τη στιγμή καλείται το Οικονομικό Επιτελείο Πρωθυπουργός να επιλέξουν μεταξύ των άμεσων φόρων που λες, εγώ διαλέγω αυτή την κατηγορία πολιτών και σίγουρα αυτή θα είναι η αύξηση του εισόδημά τους, και το αν θα παίξει με τους έμεσους φόρους, χωρίς αυτό όμως να συνεπάγεται στην πράξη πραγματικά μεγαλύτερη αγοραστική δύναμη για όλους τους Έλληνες οριζόντια. Κύριε Κουκουλόπουλε, πώς βλέπετε την κατεύθυνση αυτή, δηλαδή δίνει ένα σχεδιάγραμμα? Κάνετε το κρίσιμο ερώτημα νωρίτερα. Ναι. Στον τελευταίο καλεσμένο μας. Ναι. Καλεσμένο σας, μάλλον. Ναι, καλεσμένο μας. Λοιπόν, κάνετε το κρίσιμο ερώτημα και πήρατε την κρίσιμη απάντηση. Όχι, δεν είναι ζήτημα αν παίρνουν περισσότερα ή αν τα θέλουν φθηνότερα. Και τα δύο τα θέλει ο πολίτης, έτσι. Ο δείκτης στον οποίο αναφέρθηκα ακριβώς συνδυάζει αυτό το δύο. Μιλάει. Είναι μάλλον παρεξήγηση. Ο κύριος Μυρλής αναφερόταν στο κατακεφαλήν ΑΕΠ της χώρας και έγινε τη συγκρίση με το ΣΥΡΙΖΑ κλπ. Εγώ αναφέρθηκα στον δείκτη PPS που είναι το κατακεφαλήν εισόδημα εκφρασμένο σε μονάδες αγοραστικής δύναμης. Ακριβώς αυτό που ταλανίζει τους πολίτες. Δεν το είπα για να εντυπωσιάσω. Αυτός είναι ο απόλυτος δείκτης, όπως είπα, όταν συγκρίνουμε. Σωστά, γι' αυτό και εγώ ζήτησα εξήγηση. Την αγοραστική δύναμη. Λοιπόν, εδώ λοιπόν σε αυτά που είπα θέλω να προσθέσω το εξής. Ναι. Πρώτον, σε ό,τι αφορά την κατάσταση που υπάρχει, το ένα σκέλος είναι έλεγχη στην αγορά, σοβαρή έλεγχη. Εμείς μιλάμε για ενιαία αρχή καταναλωτή. Κάτι ακούσαμε σήμερα ότι κάτι λέει ο κ. Θεοδωρικάκος να κάνει, να ενσωματώσει το συνήγορο κλπ. Θα δούμε. Εμείς έχουμε καταθέσει. Θα κάνει, δεν ακούσατε κάτι. Το έχει πει επίσημα το Υπουργείο, κύριε Κουκουλόπουλε. Εμείς έχουμε καταθέσει εδώ και σχεδόν 2 χρόνια ολοκληρωμένη πρόταση. Εδώ είμαστε να συμβάλλουμε γιατί θέλουμε να γίνονται πράγματα σε θετική κατεύθυνση. Θα δούμε ολοκληρωμένη την εξαγγελία. Εμείς έχουμε τοποθετηθεί ολοκληρωμένα σε αυτό, έτσι. Το άλλο στο οποίο στάθηκα εμφατικά είναι το ζήτημα της ενέργειας. Προσωπικά θα πω, δεν με πείθει το μείον 14,5 που ανακοίνωσε ο κ. Στάσης. Αυτό είναι για να περάσει, για να έχει λίγο πιο ανέμελο Σαββατοκύριακο ο Πρωθυπουργός στη ΔΕΘ. Φωνάξτε μας, όπως είμαστε εμείς οι τρεις, το Νοέμβρη μήνα. Δεν είμαι ούτε κακόπιστος, του αντίου. Κανένας δεν με έχει κατηγορήσει ποτέ στη διαδρομή μου για κακοπιστία. Γιατί δεν σας πείθει όμως? Θα δείτε που θα είναι τα πράγματα τον Νοέμβρη-Δεκέμβρη. Είναι πρόσκαιρο αυτό που γίνεται, γιατί είναι διαρθρωτικό το πρόβλημα. Όταν όλη η ενέργεια περνάει μέσα από το χρηματιστήριο ενέργειας, εν αντιθέσει με όλες τις χώρες όπου περνάει ένα μέρος της ενέργειας, και αυτή είναι η ρύθμιση της Νέας Δημοκρατίας του 2021, λοιπόν, τότε θα έχουμε αυτά τα επακόλουθα. Τώρα, κύριε Κουκουλόπουλε, να ρωτήσω εγώ κάτι πρακτικό. Να ρωτήσετε, βέβαια. Έχετε 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ. Τουλάχιστον αυτό υπολογίζει το Οικονομικό Επιτελείο ότι είναι ο διαθέσιμος χώρος για το 2026. Τι τον κάνετε, εσείς τι βάζετε προτεραιότητα, πού να πάνε αυτά τα λεφτά? Κύριε, είστε πολύ έμπειρος. Νέος μεν έμπειρος δε που λέμε στο ρεπορτάζ. Πρώην νέος, αλλά πού διαφωνείτε με τη Νέα Δημοκρατία? Είστε στη μέση, ας πούμε, έτσι. Καταρχάς, εμείς οι προτάσεις μας έχουμε κάνει απολύτως καθαρές εδώ και καιρό, έτσι. Έχουμε 1,5 δις. Εμείς μιλάμε για το νέο ΕΚΑΣ, δεν παίρνουμε πίσω ό,τι λέμε. Για τις συντάξεις χειρίας και την κατάρριξη προσωπικής διαφοράς και μιλάμε και για τη σταδιακή κατάργηση, όχι άμεση, της φοράς αλληλεγγύης σε ένα γνωστό θέμα, να μην το αναλύσω, το ξέρετε πολύ καλά, το καλύπτετε, σας διαβάζω, σας παρακολουθώ. Και βέβαια, λέμε τον 13ο μισθό, που έχετε και διαφωνία μεγάλη ως προς το κόστος. Όχι, δεν έχουμε καμία διαφωνία. Πώς δεν έχετε με την Νέα Δημοκρατία διαφωνία? Αλλιώς το μετράτε. Αυτά που λέει ο κ. Κουκουλόπουλος, πάμε κατευθείαν για επιτήρηση μνημόνιου. Δηλαδή υπάρχει διαφωνία στο μέτρημα. Εμείς από την πλευρά μας, κυρία Σύζη,
Δεν τσακωνόμαστε με τους αριθμούς. Ο 13ος μισθός έχει μεικτή δαπάνη 1.270. Τα νούμερα είναι συμφωνημένα με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Οικονομικών, με εισηγητή εμένα από την πλευρά του Πασόκ, ο μιλητής μάλλον. Παρόν ο κύριος Χατζηδάκης και ο κύριος Πετραλιάς, Γενικού Λογιστηρίου, και μου είπαν ότι οι υπολογισμοί είναι ακριβώς ολόσωστοι. Λοιπόν, ακούστε. Μιλάτε για 750 εκατομμύρια, κύριε Κουλόπουλε. Αυτό λέτε εσείς. Σε παρακαλώ τώρα. Μάλλον καλύτερα από σένα το ξέρω. Λοιπόν, αυτό είναι 1.270 η μεικτή δαπάνη. Αν το ξέρετε καλύτερα από μένα. 1.270 είναι η μεικτή δαπάνη και η καθαρή δημοσιονομική δαπάνη. Μόνο γιατί για έχει επιστροφές φόρου και εισφορών, έχει πίσω ασφαλιστικές και τα παίρνει πίσω το κράτος, είναι 770, λέει η κυβέρνηση. Ναι, αλλά με βάση το νέο μεσοπρόθεσμο, η Ευρώπη μου μετράει στο όριο δαπανών το 1.270. Σωστά. Έτσι είναι. Ρωτάω την πολιτική ηγεσία και γραπτά και προφορικά, ούτε μία φορά ούτε δύο, 10. Πρώτη φορά το απαντάτε αυτό. Το Πασόκ δεν το έχει πει αυτό. Ο Κουλόπουλος το λέει απόψε αυτό. Δεν έχει βγει. Σας έχει ρωτήσει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος 5 μέρες τώρα. Πρώτη φορά. Χαίρομαι που το απαντάτε, κύριε Κουκουλόπουλο, και συμφωνεί με τον κυβερνητικό εκπρόσωπο. Δεν το έχετε απαντήσει όμως. 5 μέρες περιμένουμε να φάτε το Πασόκ και την πήραμε απόψε το βράδυ. Καλό είναι αυτό. Την επόμενη μέρα στη συνεννόηση με τον Νίκο Ανδρουλάκη μίλησα επίσημος το Μεάρχης Οικονομικών του Πασόκ στη Βουλή και είπα αναλυτικά παρουσία του 2 λεπτά. Άρα αυτά που λέτε, κύριε Κουλόπουλο, όλα μαζί αθροίζουν πάνω από 2 δις. Το ερώτημα, εγώ αυτή τη διάσταση που σας είπα, αυτό που θα σας πω τώρα, το έβαλα στη διακοινοβουλευτική συνέλευση το χειμώνα που μας πέρασε στην Ευρώπη, στις Βρυξέλλες, και δέχτηκα συγχαρητήρια από 17 εθνικές αντιπροσωπείες από τις 27. Στην πράξη, μπράβο που πήρατε συγχαρητήρια. Γιατί να μετράει και τα 500, είναι μια στενή γερμανική λογική, προσέξτε. Γιατί δεν έχουμε χρόνο. Οπότε άλλαξε, κύριε Κουλόπουλο. Και ρωτάω του Υπουργείου Οικονομικών. Μου λένε, έχεις δίκιο, αλλά όμως μείναμε τα συγχαρητήρια ή άλλαξε κάτι. Το θέμα. Λέω, πού είναι τα έγγραφά σας, στη Φόντερ Λάινεν, ας πούμε, βλέπω, στέλνετε επιστολές, κακώς για μένα, δικό μας είναι το θέμα με την ενέργεια και δεν είναι τη Φόντερ Λάινεν. Λοιπόν, πού είναι η ενέργεια της κυβέρνησης για να μην μετράει μία μη δαπάνη, μετράει ως δαπάνη. Μάλιστα. Αυτό είναι το όλο το θέμα. Λοιπόν, 13ο μισθό. Για να είναι ξεκάθαρο. Το κοστολογήσατε 1,2 δισεκατομμύρια. Είπατε για κάποιες παρεμβάσεις για τις συντάξεις. Το ίδιο ερώτημα και σε εσάς, κύριε Μαμουλάκη. Έχετε 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ, εσείς το κάνετε. Δεν έχουμε 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ. Έχουμε από τα χείλη του ίδιου του αρμόδιου υπουργού, του κ. Πεταριά, που ασχολείται και παρακολουθεί τα δημοσιονομικά, ένα υπερπλεόνασμα αποτυπωμένο ύψους 4,52 δισεκατομμύρων, 4,5 δις. Αυτά είναι τα παραπάνω από τα προβλεπόμενα, διότι οι έμμεσοι φόροι. Οι κανόνες του Συμφώνου Σταθερότητας δεν σας βρίσκουν σύμφωνους εσάς, δηλαδή μπορούν και να παραβιαστούν. Όχι. Για το όριο δαπανών μιλάτε. Ναι, θα σας εξηγήσω το όριο δαπανών τι συμβαίνει ακριβώς. Και νομίζω είναι μέγα σφάλμα της κυβέρνησης που σπέβδει τώρα να αποπληρώσει ένα παλαιό δάνειο με χειρότερους επιτοκιακούς όρους. Κανείς δεν είπε, βεβαίως και πρέπει να αποπληρωθούν, άλλωστε είναι και υποχρέωση της πολιτείας. Αλλά με τι επιτοκιακούς όρους? Από τη στιγμή που δανειζόμαστε υψηλότερα τώρα, ενώ το δάνειο το οποίο έχει εκπονηθεί, μιλάμε για το πρώτο μνημόνιο ακόμα, ήταν με χαμηλότερους επιτοκιακούς όρους. Άρα εδώ έχουμε ένα αποδεδειγμένο loss. Μια ζημία που τίθεται ένα ερωτηματικό. Δεν ξέρω αν μπορεί να απαντήσει ο κ. Μυρλής γιατί επιλέγει η κυβέρνηση να ζημιώσει τους φορολογουμένους. Πάμε τώρα στην ουσία. Εμείς προτείνουμε συγκεκριμένα πράγματα. Καταρχήν για τη 13η σύνταξη, θα θυμίσουμε στους τηλεθεατές μας ότι ψηφίστηκε με νόμο του κράτους, με το τίμημα, την αποτίμηση εκείνης της εποχής. Μάλιστα η τότε αντιπολίτευση, η Νέα Δημοκρατία, υπερψήφισε τον συγκεκριμένο νόμο που θα ίσχυε SAE. Και ήρθε ένα χρόνο μετά, πραγματικά οξύμορο και υποκριτικό, ο κ. Μητσοτάκης και κατήργησε τον νόμο και τη 13η σύνταξη. Το αφήνω αυτό εδώ γιατί είναι ένα γεγονός. Εμείς τι προτείνουμε? Ενίσχυση λοιπόν των εισοδημάτων, γιατί πράγματι το μεγαλύτερο πρόβλημα, συμφωνούμε όλοι στο τραπέζι, είναι η πολύ ταπεινωμένη αγοραστική δύναμη του Ελληνικού πολίτη. Εμείς τι προτείνουμε? Αν μου επιτρέπετε να ολοκληρώσω. Καλά, να δείτε, εμείς το 15% την κατάσταση παραλάβαμε. Όχι, δεν διαφωνώ. Εμείς τουλάχιστον αφήσαμε μια χώρα. Τεράστια και ειδοποιώς διαφορά. Αν μου επιτρέπει όμως, αυτή είναι και η ειδοποιώς διαφορά. Εμείς παραλάβαμε μια χώρα πραγματικά συντρίμμια το 2015 με άδεια ταμεία και αφήσαμε χώρα νοικοκυρεμένη, εκτός μνημονίων και το κυριότερο που αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό, ρυθμισμένο το χρέος μέχρι το 2032. Δεν θα έκλεινε καν ο προϋπολογισμός του κράτους αν δεν υπήρχε η ρύθμιση του χρέους μέχρι το 2032. Από εκεί πέρα νομίζω ότι δεν βρισκόμαστε, δεν είμαστε αντίπαλοι υπό αυτή την έννοια. Νομίζω ότι αντίπαλος μόνος είναι τα προβλήματα των πολιτών. Για όλους προφανώς πρέπει να είναι τα προβλήματα των πολιτών. Εμείς παραμένουμε στο όχι στα λεφτόδεντρα, ναι στη σωστή παροχή
και επιστροφή χρημάτων στους πολίτες. Δυστυχώς το ΠΑΣΟΚ δια του κ. Κουκουλόπουλου έμεινε με τα συγχαρητήρια γιατί δεν έχουν αλλάξει οι κανόνες, κ. Κουκουλόπουλε. Άρα δεν μπορείς να δώσεις και το 13ο και τα υπόλοιπα που είπατε. Άρα δεν μας λέτε τι. Και από τη στιγμή που δεν ξεκαθαρίζετε ποια είναι η προτεραιότητά σας και τα βάζετε όλα στο τραπέζι, τότε μιλάμε κάτι μήκος-ολογημένο που δεν έχει καμία αξία. Και εσείς είπατε γενικά, συμφωνούμε κύριε Μαμουλάκη, είπατε γενικά ότι πρέπει να ενισχυθεί το εισόδημα. Δεν μας είπατε πώς. Το άγχος της χρεοκοπίας. Επιτρέψτε μου, δεν σας διέκοψα. Επιτρέψτε μου. Η μεγάλη ειδοποιώς διαφορά του κ. Μητσοτάκη από τους υπόλοιπους, ξέρετε ποια είναι? Ότι δεν λέει μόνο τι, αλλά λέει και πώς θα το δώσει και από πού θα βρει τα λεφτά. Αυτή είναι η διαφορά μας και με το ΠΑΣΟΚ και με το ΣΥΡΙΖΑ. Το αποτέλεσμα μετράει και ακρίβεια. Ευχαριστούμε και τον κύριο Πασχάλη Τεμεκενίδη. Είναι αφηρημένο 1,5 αυτό που είπα πάντως για να εξηγούμε. Δεν είναι 1,5 όλα αυτά που είπατε. 1,5 είναι μόνο ο 13ος. Η 13η σύνταξη. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Σμιλή. Αφήστε μας να κάνουμε αποφώνηση, πρέπει να πάμε σε δελτίο. Τον κύριο Πάρη Κοκουλόπουλο, τον κύριο Χάρη Μαμουλάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ.